Μάχη σώμα με σώμα και δακρυγόνα μέσα στην εκκλησία του Αγίου Παντελεήμωνα. Ο ιερέας διακόπτει τον Εσπερινό και προσπαθεί να εμποδίσει την είσοδο των διαδηλωτών. Κάποια όμως δακρυγόνα πέφτουν στο εσωτερικό της εκκλησίας. Μέλη εθνικιστικών οργανώσεων πετούν πέτρες και ξύλα εναντίον των αστυνομικών. Οι συμπλοκές συνεχίζονται για αρκετή ώρα γύρω από την πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα. Ξύλο, χέρι με χέρι! Παίζεις! Παίζεις ξύλο, χέρι με χέρι! Τα γεγονότα ξεκίνησαν λίγο μετά τις 4 το απόγευμα. Μέλη εθνικιστικών οργανώσεων, ντυμένοι με στολές παραλλαγής και με κράνη μοτοσικλέτα στα κεφάλια τους, επιτίθενται στους αστυνομικούς. Το σκηνικό έντασης ξεκίνησε από το πρωί, όταν μέλη εθνικιστικών οργανώσεων και κάτοικοι της περιοχής κατέλαβαν την πλατεία προσπαθώντας να εμποδίσουν ελληνικές αντιρατσιστικές οργανώσεις και μετανάστες να πραγματοποιήσουν τη συναυλία που είχαν προγραμματίσει μετά από συλλαλητήριο στα Προπήλαια. Η αστυνομία προχώρησε σε δεκάδες προσαγωγές. Κάποιοι θέλησαν να κάνουν μια εκδήλωση ενάντια στη θέληση των κατοίκων. Εμείς ζητάμε αυτή τη στιγμή από την ίδια την κυβέρνηση να αποσύρει τα ΜΑΤ. Νωρίτερα οι μετανάστες που κατευθύνονταν στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα αποθήθηκαν και αυτοί από τις αστυνομικές δυνάμεις. Έως αυτή την ώρα οι αστυνομικοί παραμένουν στην περιοχή προκειμένου να αποτρέψουν και νέα επεισόδια. Ηλεκτρισμένη, κυρίες και κύριοι, ατμόσφαιρα στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα. Εκεί βρίσκεται ο Χρήστος Σαμαράς για να μας μεταφέρει το κλίμα. Χρήστο, τι ακριβώς συμβαίνει? Μπορεί τα επεισόδια να έχουν σταματήσει, οι αστυνομικοί όμως, όπως ακούσαμε και στο βίντεο, δεν έχουν αποχωρήσει από την πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα και δέχονται τη μήνυ των κατοίκων αλλά και των μελών των εθνικιστικών οργανώσεων, οι οποίοι έχουν παραμείνει στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα. Μάλιστα, όταν αποχωρούσαν οι περισσότερες από τις δυνάμεις των ΜΑΤ, δέχτηκαν τα ειρωνικά χειροκροτήματα των κατοίκων, οι οποίοι τους έλεγαν «Μπράβο σας, χτυπήσατε Έλληνες για να επιτρέψετε σε λαθρομετανάστες να έρθουν και να κάνουν συναυλία πάνω στην πλατεία». Πάντως σήμερα παρατηρήσαμε το εξής. Για πρώτη φορά η αστυνομία ακολούθησε μια πολιτική ίσων αποστάσεων. Πολλές φορές η αστυνομία έχει κατηγορηθεί από μέλη αριστερών οργανώσεων αλλά και από συλλόγους μεταναστών ότι προστατεύει τα μέλη της Χρυσής Αυγής και πολλές φορές έχουμε δει και φωτογραφίες στο διαδίκτυο, σε site κυρίως αναρχικού περιεχομένου. Έχουμε δει λοιπόν φωτογραφίες όπου μέλη της Χρυσής Αυγής βρίσκονται μαζί με αστυνομικούς. Αυτή τη φορά οι αστυνομικοί κάνανε χρήση χημικών και όπως καταγγέλνουν τα μέλη των εθνικών οργανώσεων. Αλλά κάνοντας χρήση χημικών, είδαμε να πέφτουν χημικά και στον Ιερό Ναό, διεκόπη η λειτουργία, ο Σπερινός. Είδαμε εικόνες έντασης. Νίκο μου, για πρώτη φορά είδαμε αστυνομικούς να προσαγάγουν στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής μέλη της Χρυσής Αυγής. Δεν ξέρω αν θα απαγγελθούν κάποιες κατηγορίες εναντίον. Πάντως είδαμε να γίνονται προσαγωγές. Να προσαγάγουν λοιπόν μέλη της Χρυσής Αυγής. Όπως λέγαμε, η αστυνομία ακολούθησε μια πολιτική ίσων αποστάσεων. Μπορεί να μην άφησε τις αριστερές οργανώσεις αλλά και τους μετανάστες να κάνουν συναυλία στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα. Απομάκρυνε όμως και τους κατοίκους και τα μέλη της Χρυσής Αυγής από την πλατεία. Ενώ βλέπουμε πάντα τις εικόνες που οι συνάδελφοι εικονολήπτες έστειλαν πριν από λίγο, βλέπουμε την σύραξη, την επίθεση των ανδρών των ΜΑΤ στον Άγιο Παντελεήμωνα. Είδαμε πριν από λίγο δακρυγόνα στον Ιερό Ναό, η λειτουργία διεκόπη. Σύραξη σώμα με σώμα. Προσπάθησαν να βρουν καταφύγιο, τα μέλη της Χρυσής Αυγής προσπάθησαν να βρουν καταφύγιο μέσα στην εκκλησία. Οι αστυνομικοί ανέβηκαν τα σκαλιά και έφτασαν μέχρι την είσοδο του ναού και άρχισαν να τους χτυπούν. Κάποιοι με κάποιους πυροσβεστήρες από μέσα προσπάθησαν να τους αποθήσουν. Ο ιερέας βγήκε έξω, φώναζε προς τους άνδρες των ΜΑΤ να σεβαστούν το χώρο της εκκλησίας και να αποχωρήσουν. Αυτό διήρκησε για περισσότερο από μισή ώρα. Αρκετές φορές προσπάθησαν τα μέλη της Χρυσής Αυγής να φύγουν από την εκκλησία. Όμως βρήκαν μπροστά τους τα ΜΑΤ, φοβόντουσαν να φύγουν, επέστρεψαν
στην εκκλησία, και όταν κάποια στιγμή συγκροτημένα έφυγαν με τη συνοδεία των αστυνομικών από την εκκλησία, λίγα μέτρα πιο κάτω από το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμωνα, οι αστυνομικοί τους μπλόκαραν και πάλι, τους κράτησαν περικυκλωμένους για τουλάχιστον 20 λεπτά και στη συνέχεια έκαναν και πάλι χρήση χημικών εναντίον τους προκειμένου να τους διαλύσουν. Εκεί έγιναν και οι δεύτερες προσαγωγές, οι 4 προσαγωγές, 4 είχαν γίνει κατά τη διάρκεια των επεισοδίων πάνω στην πλατεία αλλά και στα γύρω στενά. Χρησιμοποίησαν τα μέλη της Χρυσής Αυγής, χρησιμοποίησαν πέτρες, ξύλα, ό,τι έβρισκαν μπροστά τους εναντίον των αστυνομικών, και αρκετοί από αυτούς τους προκαλούσαν να αφήσουν τις ασπίδες αλλά και τα γκλόβ τους και να πάνε κοντά τους με γυμνά χέρια προκειμένου να συγκρουστούν. Όπως είπαμε, η κατάσταση έχει εκτονωθεί τώρα, όμως παραμένουν αρκετοί κάτοικοι πάνω στην πλατεία και δηλώνουν αποφασισμένοι να παραμείνουν για αρκετές ώρες πάνω στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμωνα.